Pliez, s'il vous plaît. Oh, qu'est-ce que vous êtes bien. Alors ça, bravo Natacha. Et puis relevez. Mais elle est très bien celui-là. Alors ça. Oui, bravo. Deuxième position. Et puis encore un plié, un full, un tout petit plié. Έλα σου λέω, στο διάολο είναι. Που μη σου λέω. Πού είσαι η τρίλη, μην κλωτσάς εντέχει σου μωρέ. Εσένα θα σε κλωτσίσω άμα με τραβολογάς εσύ. Ποια συγγέλα σου λέω, έλα. Που να έρθω, δεν έρχομαι εσύ. Έλα σου λέω. Θέλω. Θα έρθεις και θα πεις και ένα τραγούδι. Τι θέλετε παρακαλώ. Τι θέλετε παρακαλώ. Ήρθαμε να μάθουμε κορό. Να μάθετε χορό, Chériette. Il faut que vous changiez alors que αυτές τις βλακίες εδώ πέρα. Θα βάλετε τουτού για να χορέψετε. Άντε, γεια. Τουτού, mais oui. Έλα να σε πω, μωρή. Τι εδώ κουρό ματαίνουνε ή ξένες γλώσσες ματαίνουνε. Τι λέει αυτό. Παρακαλώ, αλλάξτε και ελάτε γιατί έχω μάθημα. Μωρή, έτσι είναι. Πάμε πάνω σου πήρα και σου λες. Έλα, τα τελευταία μου λεφτά έδωσα, μωρή. Bravo. Πάτε μου, τι θα να πάω πίσω. Bravo. On commence encore une deuxième position, s'il vous plaît. Un tout petit plié. Ah oui, qu'est-ce que vous êtes gentil. Bravo. Deuxième position maintenant. Un tout petit plié. Bravo, Dimitris. Plié, s'il vous plaît. Plié. Et encore un relevé. Bravo, mes chéris. Encore un full plié en deuxième position, s'il vous plaît. Non, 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 non. Deuxième position. Deuxième position. Voilà. Plié. Oh, μα είστε πάλι πολύ όμορφες. Τα τσεντεριά τι τα θέλετε, τα τσεντεριά. Γιατί πρέσαι, τι έχεις στο κεφάλι. Αυτό δεν είναι τσεντερί, είναι μπαντανά. Μην το μιλάς απότομα, μωρή, να Παρακαλώ, μαξιώσεις. έλατε, παρακαλώ. Please. Έλα, μωρή. Λοιπόν, εσείς εδώ πίσω παρακολουθείτε ό,τι μπορείτε, έτσι. Από την άλλη μεριά, κύριε, να παρακαλώ. Μουσική και πάμε. Alors, full plié. Voilà. Voilà, on commence. Un full plié encore. Μα τι κάνεις, κυρία μου, εκεί κάτω, εσύ. Κυρία, εσύ πει του πρώτο σου πείτε. Μα σε παρακαλώ, Κουρίτσι, αν είμαι άντρο είμαι. Θα μας διώξει, μωρέ. Μα το ξέρω πως δεν είσαι κυρία, τι είσαι τελικά δεσποινής. Εντάξει, κύριε. Πάμε. Πάμε ξανά. Πάμε κάτω, μωρέ. Σκατά μου. Κάτω εσύ. C'est vrai, ah oui, c'est bien, ouais, encore une fois. Mais vous êtes très libre, vous êtes très libre. Λοιπόν, θα πάρετε... Εσύ κυβέρνηση. Άκουσε να σου πω, επειδή τα ξέρεις όλα και ο νους σου κούτρα κατεβάζει. Είναι καλό κορίτσι, μην το παρεξηγείς. Είναι καλό κορίτσι, εγώ πάω να φύγω τώρα και... Πού θα πας? Πάω να πάρω μια τυροπιτά. Να με φέρεις και εμένα μια τέτοια σημεία, μωρή. Πώς δεν θέλω. Τι να σου, μωρή. Παρακαλώ να συγχωνήσει το παλέτο όλο, αλλιώς θα σας πετάξω κλωτσιδόν. Εντάξει, πήγα κάτι δουλειά από καμιά κουβέντα του. Κάσε, μωρή, στο διάολο. Κουνιέτη κιόλα. Κουνησούς. Να σε πω κάτι. Κουνιέτη. Είπε να του συγχρονίσει, Ποιος να συγχρονίσει. Εσύ, μωρή, να του συγχρονίσουμε, άντε. Έλα να σου πω τώρα, αυτό είναι τραγούδι. Τώρα δηλαδή για να καταλάβω. Που θα λέμε είναι για ύπνο, Αυτές έχουν κοιμηθεί, Μαρή. Αϊ, φέρ' το ντέβι, Αρή, να μάθουμε εδώ πέρα να δεις τι θα γίνει. Γυαλίζει πολύ το κεφάλι σου. Καλέ, σταματήσει, καλέ. Τι αηδίες τώρα. Τι να το κάνουμε, να το συγχρονίσουμε. Τι, έτσι είναι η κουρή. Άντε, παιδιά, ελάτε να σας μάθουμε κάτι καινούργιο τώρα. Θέλετε. Κάτι έτσι. Αυτό το κουντουνιστό, πάμε. Λοιπόν, χάιδε Μαρή, φιλινάρα, ξέρεις εσύ. Στο παλέτο μου, παρακαλώ να φύγετε. Παρακαλώ να φύγετε. Καμιά δουλίτσα δεν βρίσκουμε, κυρία μας. Μια δουλίτσα θέλουμε να βρούμε, κύριε. Έχω ένα πάρα πολύ καλό γνωστό που θα πάτε, που είναι για πολύ καλές φωνές. Αϊ, Φιλινάρα μου, είναι πολύ καλή στο τραγούδι. Τραγουδάτε, θα σας πάω εγώ να βρείτε καμιά δουλίτσα. Φύγετε τώρα, έχω μάθημα με σας, Να σε πω παρακαλώ. κάτι σένα, σαν πουλί μη την έχεις βγει. Ανατριχιασά. Έλα, καλό τσάτο, παιδιά, μας ήδη τώρα. Ανατριχιασή. Πάμε, Τώρα ρε τώρα με έφερες να πέρα με το φλούχι. Χάσει χτύρι. Έλα, μωρή, αρκετά κουντουνιστός είναι από μόνος του. Εδώ πέρα με τη μάνα. S'il vous plaît, le petit plié, le petit plié. Αυτό είναι το δεύτερο μας επιτρέψουμε. Τι παρακαλώ, αγάπητα μου. Καθαρό, άτσι μπορεί που θέλεις να του κάνατε. Κάτσε τη μέρα μη κουραστείς ποτέ. Το βάλεις θέλεις τώρα, 4 ώρες. Λεπτά το κάνει μας. Τι ώρα είναι, δεν ξέρω. Ρώτα να μάθεις. Ρώτα σήμερα, πού με βελτιώσαι τι ώρα είναι και μη πέλεις. Πώς σου πάει. Ρώτα εσύ τώρα. Με έκανε ρεζίδι. Ανησυχάω, μωρή, να μην αργήσω. Τι ανησυχείς, Μαρή. Δεν αργούμε, Μαρή.
Πώς να μην ανησυχώ, για δεν ακούς. Έκλεισε η φωνή μου, έκλεισε. Θα τα καταφέρεις, μωρή, μην ανησυχείς. Ναι, όπως τα κατάφερα και στο χορό που με πήρες στο λαιμό σου. Τι δουλειά μωρή είχα εγώ με τραγούδια και κορούς. Έχω εγώ καμιά δουλειά εκεί. Τι νομίζεις δηλαδή, έτσι γίνονται οι φίρμες. Τα βγάλουμε λεφτά, λέει, τα πάρουμε. Τι τα πάρουμε, μωρή. Πώς γίνονται, μωρή, οι φίρμες δηλαδή. Τη σήμερον ημέρα θέλει να έχεις ντόντι, γερό ντόντι. Ντάντι. Τι ντάντι, μωρέ, γιατί τι γνωριμίες. Εγώ κοσένα και εσύ εμένα. Και είναι η αγάπη μας χρυσό πολύ. Πουλί είπες. Ας το διάλογο, μωρέ, νου σου στο πουλί είναι. Άκου να σου πω, εμένα να με πιστεύεις. Μια μέρα θα γίνουμε φίρμες. Πολύ μεγάλες φίρμες. Θα τραγουδάμε με τις τουαλέτες τις μακριές, με την ορκίστρα μας. Μέσα στις τουαλέτες θα τραγουδάμε ή απόξω. Και τα έχεις και δικιά σου ορκίστρα. Ή θα τη μοιραζόμαστε. Πάντως εγώ, si το λέω να το ξέρεις, άμα τα γίνω φίρμα, θέλω δικιά μου ορκίστρα ολόκληρη. Μωρή ψουνάρα, που ψωνίστηκες, μη ψώνησες κειμένα να πούμε. Άντε εκεί πέρα να τελειώνουμε. Τι να τελειώνουμε, μωρέ. Τι να τελειώνουμε, μωρέ. Δεν βλέπεις εδώ το χάλι μας που ξηρουσταλιάζουν μες στον ψόφο και μες στη βροχή, μωρή. Σαν του κούκου. Κούκου είπες. Κούκου είπα. Για στάση, μωρέ. Κούκου. Ωραία παρατσούκλι είναι. Ποιο μωρή, τζάζ το κούκου. Του κούκου ρε, φοβερό ρε. Κούκου. Δεν μιλάς, του τελικό κούκους, πώς είναι. Του Νταλκάτης αυτή. Του Νταλκάτης αυτή. Λέγε μωρέ, πώς είναι το τελικό Θα κούκου. αναλύσουμε τώρα ποιος είναι το τελικό και ποιος είναι το αρσενικό δηλαδή. Θα τρελαθούμε δηλαδή εδώ πέρα μες στην πείνα μας και τη φτώχεια μας και τη δυστυχία μας. Τρελή, μωρέ. Εγώ είμαι μωρή τρελή, Μα μωρή. είναι πολύ ωραίο, ρε. Άμα είναι το ασερνικό, έτσι το λένε μωρή. Άμα είναι το ασερνικό, πώς διάλογο το λένε. Σερνικό είναι. Κούκος, Ναι. να μην είναι το τελικό κούκα. Κούκα θα είναι. Κούκα. Η ευτούνο είναι. Άννα Κούκα. Κάτσε να το γράψω, μην το ξεχάσω. Ναι. Τραγουδιάρες από όλο τον κόσμο να προσέχετε. Θα έρθει η Άννα Κούκα να σας σβήσει. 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 Σαν καλό να μην ακούγεται. Σβήσει, μωρή, τα άκουσες. Τι σβήσει, μωρέ, πιο καλά, Κατηρίνα σβήσει. Α, ψωνίστηκες κι εσύ, Γιατί σαν καλό δεν είναι. Το σβήσει τώρα να σου πω. Άμα βγάλουμε του Λύσε θείου, από την πουτάρα. θα σου περάσει κανένας πελάτης. Πάλι και νου σου. Άμα βγάλουμε το σου και γίνει Κατηρίνα Βύση, σαν καλούτσικο είναι. Τι λες, Εγώ λέω πάμε μην αργήσουμε και περιμένει ο άνθρωπος. τι είναι μαζί αυτός ο άνθρωπος που θα με πας. Σαν που ξέρω, μια εταιρεία έχει εκεί, βγάνει πιάτα, βγάνει δίσκους, βγάνει κασέτ. Ξέρω εγώ, εντάξει, εκεί πέρα πάμε να τον δούμε. Περιμένει ο άνθρωπος, μωρή. Σίγα, μωρή. Θα με τρελάνει αυτή η φιλινάδα μου, θα με τρελάνει. Μωρή. Τέλος πάντων, θα σου κάνω το καθήρι για τελευταία φορά. Αλλά να προσέχεις. Εγώ ξανά ριζιλί και τέτοια πράγματα δεν παθαίνω. Άιντε να ξεκινήσουμε να πάμε κατά την μεριά γιατί είναι και μακρύς ο δρόμος. Στεγιάνο, μωρή. Κατηρίνα Βύση. Άμα τη Άννα Κούκα είναι καλύτερο. Θέλεις να τα αλλάξουμε. Τι να το κάνουμε, μωρή, τι να το κάνουμε, μωρή. Ας πούμε, Κατηρίνα Κούκα. Και του άλλου δηλαδή, Άννα Βύση. Ας το διάλο.